Θα χρειαστούμε δύο εργαλεία, κατσαβίδι, σταυρό και ένα άλεν. Με κλειστό το μηχάνημα αφαιρούμε το μπροστά καπάκι. Ναι, δεν μπορώ τώρα. Θα πάρω εγώ. Λοιπόν, με κλειστό το μηχάνημα γυρνάμε το δίσκο ελεύθερα, όπως βλέπετε. Φέρνουμε μπροστά αυτό το σετ, το 55-50, και ξεβιδώνουμε στις τρεις βίδες. 1, 2, 3. Και βγαίνει το μπλοκ. Αφαιρούμε την κυβέτα 50 και την αντικαθιστούμε με μια καινούρια. Σιγουρεύουμε ότι οι κυβέτες είναι όλες βαλμένες σωστά και τοποθετούμε ξανά το άσπρο πλαίσιο. Αντιστρόφως βιδώνουμε τις βίδες και προσθέτω στην κυβέτα 50 500 μικρόλιτρα water for injection. Κλείνω το καπάκι. Έχει κάνει κάποιες αλλαγές. Αν τις δεις, λέει, για να Λοιπόν, μιλήσετε. Έχει αφήσει το κομπιούτερ ανοιχτό του μόνο. Πάμε για αλλαγή λάμπας. Πρέπει να ξεβιδώσουμε 1-2 βίδες. Δεν χρειάζονται ξεβίδωμα, απλά τις χαλαρώνουμε. Απλά τις χαλάρωσα και τα καλώδια βγαίνουν. Δεν έχει σημασία με ποια σειρά θα μπουν. 1, 2. Αυτό είναι το μπλοκ της λάμπας. Φροντίζουμε να μην αγγίξουμε τη λάμπα καθόλου από μπροστά που σας δείχνω και μείνει λίπος από το δάχτυλο. Δεν την ακουμπάμε καθόλου από μπροστά. Τώρα ξεβιδώνουμε αυτές εδώ τις δύο τις βίδες και απλά αντικαθιστούμε τη νέα λάμπα χωρίς να την ακουμπήσουμε από μπροστά. Ξανατοποθετούμε στη θέση. Σφίγγουμε. Βιδώνουμε την τάπα. Βάζουμε το προστατευτικό γυαλί. Σιγουρεύουμε ότι τα καλώδια κρατάνε καλά, ότι φάπτονται και είμαστε έτοιμοι. Ανοίγουμε τον αναλυτή για τα περαιτέρω.